Την πρώτη μέρα του ταξιδιού μας μπήκαμε στη Βουλγαρία. Φτάσαμε ως τη Βάρνα, στα παράλια της Μαύρης Θάλασσας, όπου και διανυκτερεύσαμε. Από εκεί μπήκαμε στη Ρουμανία. Περάσαμε από την τουριστική Κωνσταντζα και στη συνέχεια φτάσαμε στη Μολδαβία. Αφού κάναμε εντούρο στους χειρότερους δρόμους που έχουμε συναντήσει ποτέ, καταφέραμε να πάμε απροσκάλεστοι σε έναν ντόπιο γάμο. Είχαμε μια αβαρία σε μία από τις 3 μηχανές, την οποία καταφέραμε πρόχειρα να επιλύσουμε για να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Διασχίσαμε την υπερνηστερία και φτάσαμε στο πανέμορφο Κίεβο της Ουκρανίας. Την επόμενη μέρα δώσαμε ρεπό στις μηχανές μας και επισκεφτήκαμε το Τσέρνομπιλ. Στο δρόμο μας για Πολωνία, σμίξαμε με το φίλο μας τον Κώστα. Δυστυχώς ο Σόφος αρρώστησε και έπρεπε να μεταφερθεί στο νοσοκομείο για τις πρώτες βοήθειες. Ευτυχώς μετά από κάποιες ώρες ένιωσε καλύτερα και μπορούσαμε επιτέλους να συνεχίσουμε την πορεία μας για Πολωνία. Τώρα η ώρα είναι 4 και 5. Συνεχίζουμε όσο αντέξουμε. Περίπου 2 ώρες μετά την έξοδό μας από το νοσοκομείο, φτάσαμε στα σύνορα της Ουκρανίας με την Πολωνία. Στην Ουκρανία, λόγω COVID, όποιος τουρίστας εισέρχεται πρέπει να έχει κάνει εκ των προτέρων μια ασφάλεια που θα καλύψει τα νοσήλιά του σε περίπτωση ασθένειας. Ο Κώστας δεν το γνώριζε και δεν είχε ασφάλεια. Παρ' όλα αυτά, κατά τύχη, κατάφερε να μπει στη χώρα. Κατά την έξοδό του όμως, του ζητήθηκε και έγινε μεγάλο θέμα ότι δεν είχε. Εν τέλει, μετά από κάμποση ώρα ερωτήσεων στο στυλ ανάκρισης, μας άφησαν να βγούμε από τη χώρα. Λοιπόν, έχουμε περάσει τα σύνορα της Ουκρανίας. Φάγαμε πολύ ταλαιπωρία γιατί το φιλαράκι από εδώ πέρα δεν είχε κάνει την ασφάλεια. Παραβάτης. Αλλά πέρασα. Φάγαμε εκεί πόση ώρα. Και τώρα ήρθαμε στα σύνορα της Πολωνίας. Και... συνουσιασμό. Έτσι. Και τώρα καθόμαστε εδώ και πόση ώρα ακίνητοι. Είμαστε πρώτοι στην ουρά, δεν μας φωνάζει κανείς, δεν ασχολείται κανείς. Και περιμένουμε. Και η ώρα είναι 7 και 20 το απόγευμα. Και είμαστε στο δρόμο από τις 7.30 το πρωί. Κάτι τέτοιο. Έχει φύγει ο Σοφοκλής με το μωρό μάτι στο χέρι. Καθώς περνούσαν οι ώρες στα σύνορα, ο Σόφος έπρεπε να επισκεφτεί την τουαλέτα. Το πρόβλημα ήταν ότι χρειαζόταν πολωνικό ζλότι για να μπορέσει να μπει και φυσικά δεν είχε κανείς μας. Προλαβαίνει, δεν προλαβαίνει. Δεν βγάζει και άκρη. Στο έφαγε το κέρμα. Τίποτα, όπως κάναμε τα ηλεκτρονικά. Τα τουρνικές στον Πάοκ με ντούπι μπαίνανε μέσα. Πες ντου. Άρα τι Πάοκ θέλουν εδώ, ντου από παντού ρε μαλάκα. Το έκανες πώς ηλεκτρονικά? Το έκανα ρε μαλάκα. Πάμε παιδιά. Έλα. Τι είπε να περιμένουμε? Άντε τώρα. 414. Εγώ. Έλα, μπατζανάκι. Τα δικά μας ρε. Περίμενε. What is the problem? My friend, we are here 2.5 hours. What is the With problem? no traffic, we're here 2.5 hours. Σπίτι σας. Λοιπόν, είμαστε στα σύνορα της Πολωνίας. Περνάμε από Ουκρανία-Πολωνία. Μας έχουν εδώ οι κερατάδες 3 ώρες. Πάμε από τον έναν έλεγχο στον άλλον. Στην ουσία δεν κάνουν κάτι. Φέρ το διαβατήριο, φέρ την άδεια. Φέρ το διαβατήριο, φέρ την άδεια. Δεν ξέρουν αγγλικά, δεν ξέρουν να δεν γράφουν. Ένας δεν ξέρει αγγλικά και όταν λέμε αγγλικά εννοούμε κάτι basic. Και αφού μετά από 3 ώρες μας δίνουν τα χαρτιά και λέει OK, you go, πάμε στην επόμενη μπαριέρα και μας λένε δεν έχουν περάσει τα στοιχεία στο σύστημα, ξαναπεράσετε πίσω. Στους 2 από τους 4. Και τώρα οι 2 είναι μπροστά και οι 2 είναι πίσω να ξαναπεράσουν τα στοιχεία μας στο σύστημα μετά από 3 ώρες.
Εν τω μεταξύ, έχουμε ανοίξει συζήτηση στην ενδοεπικοινωνία με τον Γιάννη και τον Σόφο και δεν μπορούμε ακόμα να χωνέψουμε με τι εξοπλισμό ανεβαίνει ο Κώστας στο Nordcup. Τι γάτια ρε, δεν έχει πάρει μακριμάνικη μπλούζα. Με κοντομάνικα είναι. Μόλις μπήκαμε Πολωνία. Έχει αρχίσει να νυχτώνει και είμαστε αρκετές ώρες πίσω στο πρόγραμμά μας. Αυτή η μέρα όλο απρόοπτα, στο τέλος μας επεφύλασε ακόμα μία έκπληξη. Μία πολύ δυνατή βροχή, ενώ ήμασταν όλοι με τα καλοκαιρινά μας ρούχα. Το βρεγμένο στην βροχή της φοβάται. Σταματήσαμε άρον-άρον ενώ έβρεχε, άλλος να αλλάξει μπουφάν, άλλος ζελατίνα στο κράνος και άλλος να βάλει αδιάβροχο. Γιάννη, ξεκινάμε. Πιο κάτω να ξεκινήσουμε. Εντάξει, έλα, ξεκινάμε. Άρε team, άντρες. Εν τέλει, λόγω των συνθήκων, μείναμε σε ένα ξενοδοχείο μερικές ώρες μακριά από το μέρος που είχαμε αρχικά σχεδιάσει. Για λίγο ένα κλικ πιο πάνω ένα πόντο. Με χαμημένο. Εντάξει, άστο. Το πρωί, μόλις αντικρίσαμε τη φύση στην Πολωνία, ενθουσιαστήκαμε και αυτό έδωσε σε όλους μας ένα ψυχολογικό boost. Λίγο πιο κάτω, οι δρόμοι μας με τον Κώστα χώρισαν λόγω διαφορετικού προγράμματος. Ελπίζαμε να τον πετύχουμε σε κάποια χώρα παρακάτω, αλλά δυστυχώς δεν έγινε. Θέλοντας να χαρούμε αυτή την πανέμορφη φύση ακόμα παραπάνω, αποφασίσαμε να κάνουμε μια χωμάτινη διαδρομή, με κόστος να πάει το πρόγραμμά μας ακόμα πιο πίσω. Άλλωστε, τι adventure οδηγοί είμαστε. Πω, τι ομορφιές ήταν. Μην μου πεις μαλάκα δεν είναι πανέμορφα. Έχουμε καβλώσει, έχουμε. Βρε μαλάκα, πολύ ωραία το σκέφτηκες. Αριστερά, Αριστερά, ναι, λέει. Πού πας ρε μαλάκα? Σόφο! Αριστερά το λέω, ναι με λέει αυτός. Καθώς συνεχίζουμε προς τα σύνορα με Λιθουανία, ο καιρός χαλάει απότομα και σταματάμε να βάλουμε και πάλι αδιάβροχα. Όσο ανεβαίνουμε πιο βόρεια, η θερμοκρασία πέφτει και ο καιρός γίνεται όλο και πιο απρόβλεπτος. Θα βάλουμε αδιάβροχα,
Σε ένα άνοιγμα του καιρού, σταματήσαμε σε ένα μνημείο αφιερωμένο στο μεγαλύτερο έγκλημα που διαπράχτηκε στην Πολωνία από Ρώσους μαζί με τη βοήθεια Πολωνών κομμουνιστών μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Από τους 2.000 Πολωνούς που συνελήφθησαν, οι 600 εξαφανίστηκαν, πιθανότητα εκτελέστηκαν και θαύτηκαν σε άγνωστη τοποθεσία στη σημερινή Ρωσία ή Λευκορωσία. Σύνορα με τη Λιθουανία δεν υπήρχαν και αυτό ήταν μια ανακούφιση για μας μετά την τελευταία ταλαιπωρία που υποστήκαμε στα τελευταία σύνορα. Hello world, wake me up to another good morning, time to go. Φτάσαμε στο Εθνικό Πάρκο Τζούκιγια, που αποτελεί τη μεγαλύτερη προστατευόμενη περιοχή στη Λιθουανία. Μακάρι να είχαμε παραπάνω χρόνο να το εξερευνήσουμε με την ησυχία μας, αλλά έπρεπε να καλύψουμε το χαμένο έδαφος της προηγούμενης μέρας. Still I run towards the wind and let the challenge draw me in, 'cause I want more. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. Say hello to the camera. Hello. Hello. How are you today? Okay, and you? And me, my Melitove. Great. Yes. Well, thank you for your help. Yes. We should be going. Yes. Okay. 2 kilometers away, you found castle, Alantos Castle. Thank you. Bye bye. Nice day. Take care. Looking for adventure. We are all looking for adventure. Oh, wake up heart and wake up mind and see the world is yours to find. Αφήσαμε το καλύτερο αξιοθέατο της Λιθουανίας για το τέλος. Το κάστρο του νησιού Τρακάι. Πρόκειται για μια εντυπωσιακή κατασκευή του 14ου αιώνα με μεγάλη στρατηγική σημασία για το Δουκάτο της Λιθουανίας. We are all looking for adventure. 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 We are all looking. Άντε αγόρια. We are all. Διανυκτερεύσαμε στο Βίλνιους, που είναι η πρωτεύουσα της Λιθουανίας. Εκεί πάθαμε το πρώτο πολιτισμικό σοκ, αφού μετά τις 8 δεν βρήκαμε σχεδόν τίποτα ανοιχτό πέρα από 1-2 μπαρς σε ολόκληρο το κέντρο. Ο φίλος μας ο Μάρτα από την Εστονία, που τον γνωρίσαμε μέσα από τους Greek Adventure Riders, μας πρότεινε την πιο όμορφη διαδρομή από επαρχιακούς δρόμους για Λιθουανία, Λετονία και Εστονία. Οπότε δεν μπήκαμε σχεδόν καθόλου σε αυτοκινητόδρομο και είχαμε την ευκαιρία να δούμε την επαρχία της κάθε χώρας, που είναι και το ζητούμενο άλλωστε. Έλα μωρή Λάτβια! Άντε ρε μπροστά καρότσα! Φτάνοντας στην πανέμορφη Ρήγα, ο καιρός είναι αρχικά καλός, αλλά γρήγορα αλλάζει και αρχίζει και πάλι να βρέχει.
αποφασίζουμε τελευταία στιγμή να αλλάξουμε το πρόγραμμά μας και αντί να διανυκτερεύσουμε στη Ρήγα, να συνεχίσουμε για το Ταλίν της Εστονίας. Κατά αυτόν τον τρόπο θα κερδίσουμε μία μέρα. Και όσο για την οδήγηση στη βροχή, συνηθισμένα τα βουνά στα χιόνια. Η πιπεριά γαμήθηκε. Πήγαινε να παραζώσει το πασόνι. Πήγαινε ρε μαλάκα, μην τρέπεσαι. Πήγαινε εδώ, στα καρπολάχανα. Τι έπατε ρε. Πού πας με τα μωρομάντιλα φίλε στην εξοχή. Πάρτα ρε, πάρτα, μην τρέπεσαι. Πάρτα. Ρε μαλάκα. Είναι δυνατόν ρε φίλε. Γελάδε το μαλάκα. Ο Σόφος, με 15 βαθμούς ο Σόφος έτρωσε. Ωρε φίλε. Κάτω ρε φίλε. Πού πας φίλε. Κοίτα μην πέσεις πουθενά και σε μαζεύουμε. Μαλάκα είμαστε ψηλά, δεν μπορεί να έχει τίποτα αρκούδες. Δεν μπορώ να πνεύσω. Φτάσαμε στο Ταλίν μετά από συνολικά 14 ώρες στο δρόμο και έχοντας διασχίσει 3 χώρες σε μία μέρα. Μπορείτε λοιπόν να φανταστείτε τη χαρά που κάναμε όταν είδαμε το πολυτελέστατο ξενοδοχείο με σπα που μας κανόνισε ο Μάρτ. Μπατζανάκο, πού με έχεις φέρει ρε πούσι, για πες λίγο εδώ. Τι είναι αυτά εδώ ρε μαλάκα. Πού μας έχει φέρει αυτός ο Μπατζανάκης. Πού μας έχει φέρει. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Γιάννη, το δωμάτιο μας λέει κάπου εκεί πάνω. Μπατζανάκη, παρακαλώ. Λοιπόν, τη μέρα που κερδίσαμε, αύριο εδώ. Πω φίλε, άμα το ήξερα ούτε για βενζίνη δεν θα σταματούσα. Παιδιά που μας έχει φέρει Μπατζανάκη. It's complicated, it's 36. It's 36. In Greece, στην υγειά μας. 36. Μας κατουράει. Πάμε και λίγο έξω. Αυτά είναι. Πού βγήκαμε παιδιά. Πού βγήκαμε. Είναι το κρύο του φτερό. Και τι κάνουμε εκεί. Άρε Σόφο, τι κάνεις. Says what our friend is missing. I know, I understood. Sofos. Μετά από 10 ώρες οδήγηση, το χρειαζόμασταν. Το χρειαζόμασταν. Γιάννη,
Έχει λιώσει το κορμάκι μας. Κάτσε να μας κατουρίσει ο φίλος. Εδώ. Καζαράκι. Δούμε μεγάλες στιγμές. Greek Adventure. Άμα έχει. Και για σβήσιμο. Δεν ματάνε τα ρουμάδια. Αυτό θα το πετάξει έξω. Enjoy. Imagine if there is a winter and a lot of snow and you're coming home and go to sauna. Yes. It's really good. Μετά το σπα, ακολούθησε γκουρμέ γεύμα στο ξενοδοχείο. You have to be very careful because if you cut it out, there is butter inside, which Might flow outside. yes, Okay. and it's perfect. Not a single drop. No. Champion. It looks very nice. Αφού ξεκουραστήκαμε και φάγαμε, ο Μάρτ ανέλαβε να μας ξεναγήσει στην παλιά πόλη του Ταλίν. Medieval times, nobody has seen the. Δυστυχώς όμως και πάλι η ώρα είναι περασμένη και δεν υπάρχουν πολλά πράγματα να κάνουμε. Saw in. Το επόμενο πρωί, αφού φάγαμε πρωινό σαν βασιλιάδες και πήραμε και για το δρόμο, ετοιμαστήκαμε να πάρουμε το φέρι για Φιλανδία. Θα γίνει πόλεμος. Το κοβάνιο του έχω φορτώσει. Το αρχικό πλάνο ήταν από την Εσθονία να μπούμε στη Ρωσία, να περάσουμε από Αγία Πετρούπολη και από εκεί Φιλανδία. Παρόλα αυτά, το να μπει κανείς στη Ρωσία έχει γίνει ακόμα πιο πολύπλοκο λόγω κορονοϊού και δεν θέλαμε να το ρισκάρουμε. Ετοιμαζόμαστε να πάρουμε το καράβι από Ταλίν για Ελσίνκι. Σε 2 ώρες θα πατάμε Φιλανδία. Let's go! Hello! Συναντάμε και άλλους μηχανόβιους. Ελπίζω να πηγαίνουν όλοι στον Όρτ κάπου να έχουμε παρέα. Βέβαια τους δικούς μας ρυθμούς δύσκολα να τους ακολουθήσουν. Αλλά συνήθως σε τέτοια μέρη τα άτομα ανακυκλώνονται. Τους βρίσκεις στη μία στάση, μετά τους βρίσκεις στην άλλη. Δεν σας χάλασε τους ψαράδες. First class. Το φιλαράκι ο Σόβος για ακόμα μια φορά τρώει κοτοπουλάκι από το ξενοδοχείο. Εν τω μεταξύ, ένας άλλος φίλος της ομάδας από Φιλανδία, ο Νίκο, είδε τα story που ανεβάσαμε ότι πάμε Ελσίνκι με το πλοίο και επικοινώνησε μαζί μας. Προσφέρθηκε να έρθει να μας παραλάβει από το λιμάνι και να μας πάει στο κλαμπ της Ducati που έχουν φτιάξει στο Ελσίνκι. Είπε ότι θα μας περιμένει με ένα ολοκένουργιο Multistrada V4, οπότε σίγουρα θα τον εντοπίσουμε. Το πρόγραμμά μας ήταν πολύ φορτωμένο, αλλά πραγματικά κάτι τέτοιο δεν χάνεται. Η είσοδός μας στη Σκανδιναβία γίνεται με τον καλύτερο τρόπο. Πού πάμε, Ελσίνκι? Πώς κάνουνε? Ταλίν! See you later! Λοιπόν, είμαστε στο πλοίο για Ελσίνκι και έχουν αρχίσει τα αξιοθέατα. Ελπίζω να είναι έτσι η φάση. A few minutes later. Πετάει η ομάδα.